Τι κάνετε, πώς είστε? Hello! Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα SKG Diaries. Τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Σήμερα έχουμε 2 Μαΐου, έχει μεταφερθεί Πρωτομαγιά, οπότε σήμερα έχω ρεπό από το ραδιόφωνο και θα σας πάρω μαζί μου γιατί έτσι έχουμε λίγο μια γεμάτη μέρα. Βέβαια έχω ρεπό μόνο από το ραδιόφωνο. Like Woman ανέβηκε σήμερα το πρωί η συνέντευξή μας με την Πόπη τη Γαλέτσα. Να πάτε να τη τσεκάρετε, είναι τρομερή δουλειά κάναμε. Και είναι από τα πράγματα τα οποία νιώθω πάρα πολύ proud για το αποτέλεσμα. Οπότε να ξέρετε, όταν έτσι νιώθω proud, σας τα λέω λίγο παραπάνω. Οπότε θα υπάρχει link κάτω στην περιγραφή να πάτε να την τσεκάρετε, να την διαβάσετε και εννοείται να μου πείτε τα σχόλιά σας, τις παρατηρήσεις σας, τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε φυσικά, γιατί έτσι βελτιωνόμαστε. Οπότε θα χαρώ πάρα πολύ λοιπόν να μου πείτε τη δική σας άποψη. Επίσης, έχω μοντάζ για άλλα project, έχω γενικά δουλίτσα, δεν μας πετάει όμως αυτό. Θα πάμε τώρα για ένα φαγητό, έχουμε κλείσει τώρα Κυριακή και μετά ευελπιστώ να πάμε για καφεδάκι, αν και ο καιρός δεν το βοηθάει πάρα πολύ σήμερα. Δηλαδή, έχει συννεφιά, το βλέπετε, δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Απειλητικό ήταν αυτό το σου. Παρ' όλα αυτά και τέτοιο δεν θα μας χαλάσει τη διάθεση. Έχω ντυθεί, ετοιμαστεί, φτιαχτεί, έχω κάνει και μακιγιάζ που νομίζω έχει πετύχει σήμερα. Να σας δείξω το lip combo, το οποίο νομίζω είναι πάρα πολύ ωραίο σήμερα. Περιμένετε. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ τα δύο. Αυτό εδώ πέρα το ταλαιπωρημένο είναι από Wet n Wild. Είναι πάρα πολύ καλό, να σας πω την αλήθεια. Και είναι η απόχρωση Bear It All. Τέλειο. Και αυτό είναι ένα μολύβι της Seventeen, που εν τέλει έχει τρομερά μολύβια η Seventeen. Και πολύ δεν είχα παρεξηγήσει, να σας πω την αλήθεια. Και είναι η απόχρωση 01. Επίσης έχω πάθει ερώτα με τα νύχια μου. Το βλέπετε έτσι. Πρώτη φορά κάνω blue black. Και πεθαίνω. Μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ φαίνεται λίγο μαύρο, αλλά είναι blue black. Yes. Ρε παιδιά, πρωτού φύγω, ξέρετε τι δεν σας έχω δείξει. Δεν σας έχω δείξει το μαγιό από την Πόπη που πήρα. Μου το έκανε δώρο δηλαδή. Αλλά δεν σας το έχω δείξει εδώ. Να το φέρω. Θα το φέρω τώρα, προλαβαίνω μέχρι να φύγω. Σας αλλάζω κάθε φορά και τις γωνίες για να μην βαριόμαστε. Βλέπετε έτσι, τρέλα και κορδέλα. Είναι αυτό εδώ και δείτε εδώ συσκευασία. Thank you so much, stay positive, stay hopeful. Γενικά εγώ αυτά πολύ personalized τα λατρεύω και το ξέρετε, οπότε δεν επεκτείνομαι περαιτέρω. Όσοι με ακολουθείτε στο TikTok μπορεί και να τα έχετε δει αυτά, γιατί είχα κάνει ένα μικρό haul unboxing, όπως θέλετε πείτε το. Λοιπόν, το κάτω είναι αυτό, είναι high waisted, πάρα πολύ ωραίο. Και το πάνω είναι λίγο ιδιαίτερο. Λοιπόν, είναι one shoulder, δηλαδή με τον έναν ώμο. Έχει και αυτή εδώ τη ζαχπινιά με το άνοιγμα εδώ πέρα. Και αυτό, παιδιά, μπορείτε να το βάλετε και σαν τοπάκι με μία παντελόν. Με ένα πολύ ψηλό μεσοπαντελόν. Βάστε και το σακάκι σας από πάνω. Και δεν το καταλαβαίνει κανένας. Και σας το λέω εγώ που το έκανα. Την ιδέα μου την έδωσε η Κάσια όταν της το έδειξα όταν πήγα στη δουλειά. Και μου δίνει λοιπόν την ιδέα. Το βάζω μια μέρα και μου λέει: εγώ καλά, τι ωραίο τοπάκι. Τη λέει: το μαγιό μου. Θα σας αφήσω τώρα να πάρω τσαντούλα και σκέφτομαι αν χρειάζομαι μπουφάν σήμερα. Ξέρω, είναι λίγο ψυχολόγητος ο καιρός. Είναι σαν το ζώδιό μου, δίδυμος. Καθίσαμε μόλις για φαγητό, είναι με το πιο συνεπέστατο παιδί. Εμείς οι δύο θα φάμε σήμερα νομίζω, η Ευαγγελία είναι. Περιμένουμε και τα κορίτσια, τώρα η Ευαγγελία κάνει έτσι ένα... Κοιτάει το μενού εν ολίγης και να δούμε τι θα πάρουμε. Δεν μου βγαίνει το λεξιλόγιο σήμερα, δεν ξέρω τι. Και να φάμε, να σου πω κάτι. Είναι η πρώτη φορά που θα το πω, αλλά εγώ πεινάω πάρα πολύ. Έλα. Θα το σημειώσουμε στα πρακτικά να σημειωθεί αυτό, να σημειωθεί. Α, γράφεις πολύ ωραία. Όχι ότι δεν είσαι ωραία, αλλά γράφεις υπέροχα. Και τι μαλλί είναι αυτό. Τι μαλλί είναι αυτό. Ευχαριστώ. Ένα κουκλάκι. Καλό μήνα. Καλό μήνα. Να τους πούμε ότι αυτό ήταν ακραίο. Υπέροχο φαγητό. Τώρα τσουκρίζουμε. Την υγειά σας. Την υγειά σας και εσένα. Πάντα έτσι βγαίνετε και υπάρχει και το intro. Hello, τι κάνετε, πώς είστε?
βρήκα τη Φωτεινή και κάτσαμε στο Μανταρίνι. Θέλεις να σε δείξω ή δεν θέλεις σήμερα? Δεν θέλει. Πάντως να σας πω, φοράει ένα υπέροχο μοβ πουκάμισο που της πάει τόσο πολύ. Είναι το χρώμος του μοβ. Ευχαριστώ. De facto. Ξέρετε τώρα χαμόγελο που έχει πετάξει. Είχα βρει εγώ λοιπόν πιο πριν την Νικόλ, είχαμε πάει στο Blanc. Δουλεύω το απόγευμα, οπότε θα πάω σπίτι να αλλάξω, να κάνω λίγο κάτι αλλαγές που θέλω στην εκπομπή. Και αυτά. I am home. Γύρισα σπίτι και είναι 6:30. Αυτό το οποίο πρέπει πάση θυσία να συμβεί αυτή τη στιγμή είναι να ετοιμάσω την εκπομπή μου για το απόγευμα. Πλέον, να σας πω ότι μπορείτε να με ακούτε στο Σουκ κάθε βράδυ από τις 9 μέχρι και τις 11. Έχω αναλάβει εγώ την βραδινή ζώνη. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Αρκετά αγχωμένη, για να σας είμαι απόλυτα ειλικρινής, αλλά απίστευτα πολύ χαρούμενη. Και εννοείται, αν με ακούσετε, που θέλω πάρα πολύ να το κάνετε, αν με ρωτάτε, άμα δεν θέλετε δεν πειράζει, δεν κρατάω κακία, θέλω πάρα πολύ να μου πείτε την άποψή σας. Τι άλλο. Α, το βραδάκι θα βγω με την Κατερίνα, οπότε θα πάρω μαζί μου τα ρούχα μου για να πάω στο σπίτι της, να αλλάξω, να κάνω ένα ρηκτιφιέ στο μακιάζ. Τα μαλλιά μου ίσια θα τα έχω, οπότε δεν χρειάζεται να κάνω κάτι άλλο. Αύριο έχουμε μια φωτογράφηση στο Σουκ που φυσικά θα σας πάρω μαζί μου. Σήμερα δεν θα σας πάρω μαζί στη δουλειά, γιατί θέλω λίγο να πάρω λίγο το κολλάι, να είμαι λίγο πιο σίγουρη, θα είμαι και μόνη μου. Οπότε σήμερα δεν θα είμαστε παρεούλα δυστυχώς. Παρ' όλα αυτά, αύριο we will be together σε όλο αυτό. Επίσης, αύριο πρέπει να πάω να πάρω το πρωί μια βαλίτσα, γιατί φεύγουμε την Πέμπτη. Μεθαύριο φεύγω. Wow. Τέλος πάντων. Ναι, αυτά. Θα τα πούμε αύριο λοιπόν. Ναι, γιατί δεν θα σας κάνω κάποιο update μετά. Οπότε, για εσάς τα λέμε σε λίγα δευτερόλεπτα. Καλησπέρα σας. Καλή, τι ωραίο τι εκπληκτικό highlighter και τι ωραίο bronze effect έχω φτιάξει. Από τη μία πλευρά βέβαια, τώρα το βλέπω. Πάρα πολύ ωραία. Έγινε στα γρήγορα όλο αυτό, οπότε συγχωρέστε με. Πάντοτε άψογα. Λοιπόν, τα κλιπάκια που είδατε προηγουμένως είναι πρώτον από τη φωτογράφηση που είχα για το Σουκ. Το μεσημεράκι και ακριβώς μετά πήγαμε με την Κάσια στο EP και ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Να σας πω λίγα λόγια, δεν είναι sponsored το βίντεο φυσικά, απλά μου άρεσε πάρα πολύ. Κατασκεύασαν λοιπόν μέσα από διάφορες ερωτήσεις, με βίντεο, με κάποια παιχνίδια όσφρησης, γεύσης, το αρωματικό μας προφίλ. Και βρήκαμε λοιπόν ποιο είναι το αρωματικό μας προφίλ. Εγώ έπαθα πραγματικά την πλάκα μου, γιατί με βρήκε στο 100%. Να σας δείξω κιόλας. Είναι λοιπόν αυτό εδώ. Και ήταν μια πάρα πολύ όμορφη διαδικασία, να σας πω την αλήθεια. Έπεσε 100% μέσα σε μένα. Στην Κάσια δεν έπεσε μέσα στο 100%, αλλά ήταν τέλεια. Το παίζω professional κιόλας, αλλάζω και τις γωνίες για να μην βαριόμαστε. Δείτε αρχικά πόσο έτσι όλα ήταν λεπτομερώς κατασκευασμένα, πολύ έτσι aesthetic, μου άρεσαν πάρα πολύ. Θα σας δείξω λοιπόν, αυτό είναι το δικό μου άρωμα και νομίζω έχουμε και το χαρτάκι μέσα που λέγεται το αρωματικό μου προφίλ. Είναι το The Happiness Project. Μου επίσης πρέπει να πάω στο πλαίσιο τώρα πριν πάω για δουλειά. Τι ώρα είναι? 8 παρα 12. Τι λέγαμε? Καλά. Σήμερα έχει φύγει το μυαλό μου. Α, ναι, πρέπει να πάω στο πλαίσιο να πάρω μια βαλίτσα. Γιατί αύριο ταξιδεύουμε. Ευελπιστώ να έχω αρκετά κλιπάκια για αυτό το vlog. Γιατί θέλω να σας το κλείσω πριν κάνουμε το ταξίδι για να ξεκινήσω το vlog. Πλέον θα το πω γιατί το βίντεο αυτό θα ανέβει όταν θα έχω φύγει. Το vlog του Βερολίνου. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη.
Έχω πάρει άδεια την Πέμπτη και την Παρασκευή, οπότε θα πάμε μέχρι την Δευτέρα, Πέμπτη με Δευτέρα δηλαδή. Γυρνάμε Δευτέρα το πρωί, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Έχω να ταξιδέψω από το Φεβρουάριο που είχαμε πάει στην Ρώμη με τη Φωτεινή. Τώρα αυτά τα μικρά ναύπακτο, Πάτρα και τα σχετικά δεν τα συμπεριλαμβάνω μέσα. Αλλά έτσι αυτό το official ταξίδι εξωτερικού είναι από το Φλεβάρι. Τώρα κανονίζω να δω και που θα πάω το καλοκαίρι, γιατί υπάρχουν έτσι κάτι πολύ ωραία πραγματάκια που θέλω να έρθουν. Οπότε θα το δω και αυτό. Ίσως σας τραβήξω λίγα κλιπάκια όταν θα πάω στη δουλειά και όταν θέλω να πάω στο πλαίσιο για να πάρω τη βαλίτσα. Βέβαια θα είμαι μια τρελή στη Τσιμισκή που θα σου έρθει μια βαλίτσα, αλλά εγώ είμαι αυτή, τι να κάνω. Τώρα δεν με μάθετε, μην ξέρετε τόσο καιρό. Επίσης έχω πάρα πολλή δουλειά. Δηλαδή δεν ξέρω πώς θα προλάβω. Θέλω να σιδερώσω και κάτι ρούχα. Τώρα δεν προλαβαίνω να κάνω τίποτα γιατί δουλεύω. Θα διαβάσω λίγο ακόμα. Έχω ξεκινήσει τη διάβασμα. Νιώθετε proud για μένα. Εγώ νιώθω πάρα πολύ πάντως. Θα τα πούμε μετά. Να σας κλείσω και το vlog και σας φιλώ για τώρα. Γεια σας!